Γιώργη! Πες στην Ουρανία να μην την πειράξει. Ξέρω πως αν θες μπορείς. Στο Σύφη να μιλήσεις, Πελαγία. Αυτόν αγαπάει η μάνα μας. Η μάνα σας τον απείλησε με όπλο. Αυτόν αγαπάει, σου λέω. Αν όχι τώρα, εκείνος δεν θα ζούσε. Άρα δεν θα κάνεις πράγμα. Πες καλύτερα πως δεν μπορείς. Πελαγία! Γιατί δεν έμεινε στα Χανιά? Ήρθε στο χωριό να προκαλέσει. Η Μαρία. Καθόλου δεν την ξέρεις. Αυτή είναι σαν παιδί. Ανάθεμά τη κι αν δεν μας φάει όλους. Πράγμα δεν θα κάνω. Πράγμα. Φύγε τώρα. Γιατί κλαις? Δεν σου έχω πει ότι δεν αντέχω να σε βλέπω να κλαις? Γεωργιάσε με. Πολλές βλακίες έχω κάνει εξαιτίας σου. Πώς σου πέρασε από το μυαλό ότι θα σε αφήσω εγώ να παντρευτείς? Παράτα με. Εγώ φταίω που σου μίλησα. Εγώ φταίω. Εσείς. Οι γυναίκες της οικογένειάς σου. Είστε η κατάρα μας. Και εσείς στο τέλος μας σκοτώνετε. Γι' αυτό δεν θέλω η Μαρία να είναι με το Σύφη. Για να μην του δώσει τη ζωή της. Τη δική μου τη ζωή τη δίνω σε σένα. Πελαγία! Σταμάτα! Άσε με! Πελαγία! Έλα, πώς δεν το καταλαβαίνεις! Σταμάτα, σου λέω! Άσε με! Τι θέλεις? Να μη σ' αγγίξει κανείς. Σ' ακολουθώ χρόνια τώρα, Πελαγία. Ξέρω κάθε σου κίνηση. Εσύ με κρατάς ζωντανό. Με βασανίζεις. Τι θέλεις, Πελαγία? Να σκοτωθώ και να μην έχω προλάβει να σου το πω? Αν πεθάνω και αν με ξεχάσεις, θα είναι σαν να μην έχω ζήσει ποτέ. Δεν τα ξεκίνησα εγώ όλα αυτά. Εμείς είμαστε θύματα. Με πονάς. Είσαι όλη μου η ζωή. Πελαγία, μπορεί να μην το έχεις καταλάβει, αλλά τριγυρνάς πάντα εκεί που είμαι εγώ. Τι δουλειά έχεις εσύ στα χαλάσματα? Τι θέλεις στους αγριότοπους? Κυνηγάς, Πελαγία. Δεν είναι αλήθεια. Κυνηγάς. Τρέχεις από πίσω μου. Σε νιώθω γύρω μου, με ψάχνεις.